του ταυτότητας και τότε αρχίζει άλλος πόνος, γλυκός πόνος, που είναι κινητήρια δύναμη της αναζήτησης. Και γι' αυτόν τον λόγο ο Αλ-Γαζάλι τα παράτησε όλα. Οικογένεια, φίλους, συγγενείς, αξιώματα, τίτλους, μισθούς, περιουσίες, εξουσία, συντροφιά με την εξουσία που μας απομακρύνει από την ουσία, γι' αυτό και λέγεται εξουσία, έξω από την ουσία, υπερβολική ετυμολογική χρήση, χασανική χρήση ατομική. Λοιπόν, έτσι έκανε το ταξίδι του. Το εξωτερικό ταξίδι του Αλ-Γαζάλι, εγκαταλείποντας τα υπάρχοντά του, έμψυχα και άψυχα, ήταν ουσιαστικά μία απόδειξη για να πιστεί ο νους με το εσωτερικό ταξίδι. Ήταν 2 σε 1 που λέει η διαφήμιση. Και τότε υπήρχαν 2 σε 1. Εξωτερικό και εσωτερικό ταξίδι. Αναζητούσε τον εαυτό του. Εκεί που φυσικά ή σε φυσική διάσταση δεν υπήρχε. Γιατί υπάρχουμε μόνον εκεί που δεν υπάρχει καμία μορφή ύπαρξης. Το ανύπαρκτο δηλώνει την ύπαρξή μας και η ταύτιση με το υπαρκτό μας οδηγεί στην ανυπαρξία. Αυτό έχει συνειδητοποιήσει ο Αλ-Γαζάλι και αυτό μέσα από την εγκατάλειψη των μορφών ζωής που πηγάζουν από τις αισθήσεις, από τις επιθυμίες, βρήκε τον εαυτό του. Πέρασε από την Δαμασκό, την Ιερουσαλήμ, από την Μέκκα, από την Μεδίνα, πέρασε από εκεί που δεν υπήρχαν περάσματα, μέσα στην έρημο, υπερβαίνοντας του φόβου, την ανασφάλεια, τις ανέσεις που αναζητούμε όλοι για να έχουμε, γιατί τελικά αυτές οι ανέσεις προκαλούν, θρέφουν την ανησυχία μας. Δεν είναι αυτός ο στόχος και εγκλωβιζόμαστε σε αυτές τις ανέσεις που μας οδηγούν σε αδιέξοδα. Ο Αλ-Γαζάλι και μέσα σε αυτό το έργο του, ανάμεσα στα 72 έργα πραγματείες που αναφέρει ο ίδιος ότι έχει γράψει, προβάλλει φάρος ή ορόσημα στον δρόμο του αναζητητή μέσα από την δική του βιωματική γνώση, η εμπειρία, η αναζήτηση. Και μέσα σε αυτό το βιβλίο μπορεί να βρει κανείς τον εαυτό του, σε ποια ομάδα αναζητητών ανήκει και σε ποιο επίπεδο, σε ποια συχνότητα εκπέμπει και λαμβάνει τις εκπομπές των άλλων διαστάσεων και πού ανήκει, πού καλύπτεται, από την θεολογία, από την φιλοσοφία, από τους ιεροδιδασκάλους, όρους που ισχύει και υπάρχει σε όλες τις θρησκείες, δηλαδή από τους εκφραστές του δογματισμού, όπου ο δογματισμός σημαίνει πάυση της σκέψης, ή βρίσκεται στην επόμενη κατηγορία ομάδα, στην ομάδα των μυστικιστών, γιατί τελικά ο Αλ-Γαζάλι ξεκινώντας από την θεολογία και μετά από χρόνια αναζήτησης και διδασκαλίας συγχρόνως, κατέληξε ότι δεν το καλύπτει η θεολογία, ούτε του πάει ο ρόλος του θεολόγου. Έπαιξε τον ρόλο της η θεολογία, αλλά μέχρι ένα σημείο. Από εκεί και πέρα υπάρχουν και άλλα επίπεδα και έφτασε στην διάκριση ανάμεσα στην θρησκευτικότητα και στην πνευματικότητα. Άλλο είναι η θρησκευτικότητα και άλλο είναι η πνευματικότητα. Και επέλεξε την υπέρβαση του πρώτου σταδίου που ήταν η θρησκευτικότητα και με ευγνωμοσύνη. Γιατί χάρη σε αυτό το στάδιο πέτυχε να περάσει και στο επόμενο στάδιο εξέλιξης. Και άρα αυτό που έπαψε πια να μας καλύψει δεν πρέπει να το πετάξουμε ούτε να το κακοχαρακτηρίσουμε, γιατί χάρη σε αυτό είμαστε εδώ στην φάση της μετάβασης. Έτσι και ο Αλ-Γαζάλι
μπόρεσε πράγματι, αφήνοντας σημαντικά δεδομένα, στοιχεία που υπηρετούσαν και υπηρετούν την θεολογία. Φεύγοντας από την θεολογία, πίστεψε πως η φιλοσοφία θα μπορούσε να κάλυπτε τις ανησυχίες του, τις εσωτερικές ανάγκες του. Και όπως λέει και ο ίδιος, ότι πέρασε 2 χρόνια αναζητώντας, μελετώντας τα γνήσια κείμενα, τα γνήσια λόγια των ιδίων των φιλοσόφων. Και όπως λέει, δεν μπορείτε να στηριχτείτε στην άποψη άλλου για να απορρίψετε κάτι άλλο. Πρέπει να είμαστε άμεσα οι ίδιοι σε άμεση γνώση με την πηγή γνώσης που αναζητούμε, είτε υιοθετώντας είτε απορρίπτοντας. Έτσι 2 χρόνια αναζητούσε τις μορφές φιλοσοφικής σκέψης της εποχής του και κατέληξε τελικά ότι και η φιλοσοφία είναι μια εξελιγμένη μορφή γνώσης, αλλά δεν του κάλυπτε τις εσωτερικές, βαθύτερες πνευματικές του ανησυχίες. Και μάλιστα χώρισε και τους φιλοσόφους σε ομάδες και τις φιλοσοφίες τους σε κλάδους, χωρίζοντας τους φιλοσόφους σε ηλιστές, σε νατουραλιστές και σε θεϊστές. Και στην τρίτη κατηγορία των φιλοσόφων εντάσσει και ένα σημαντικό τμήμα της αρχαίας ελληνικής φιλοσοφίας, αρχίζοντας από τον Σοκράτη ως δάσκαλο του Πλάτωνα και εν συνεχεία του Αριστοτέλη. Και αναφέρεται στον σημαντικό ρόλο, τον διαφοροποιημένο ρόλο του Αριστοτέλη συγκριτικά με τον Πλάτωνα και τον Σοκράτη ως προς την αναβάθμιση της επιστήμης και ως προς την διαφοροποίησή του από τον Σοκράτη και τον Πλάτωνα ως προς την μεταφυσική. Έχει δική του ερμηνεία ο Αριστοτέλης. Και αναφέρεται επίσης στους συνεχιστές της αρχαίας ελληνικής φιλοσοφίας στον Άραβο-Ισλαμικό φιλοσοφικό πεδίο δράσης και τους κατατάσσει επίσης σε ανάλογες κατηγορίες. Θεωρεί επίσης τον Αριστοτέλη, όπως η Ισλαμική σκέψη, ως πρώτος διδάσκαλος της ανθρωπότητας. Αλλά είχε, όπως λέει ο Αλ-Γαζάλι, δική του εν μέρη αιρετική προσέγγιση του όλου, της ολότητας, του παντός. Και παρά τα αυτά τον αποδέχεται και τον παρουσιάσει, φαίνεται η παρουσία του μέσα στα έργα του. Μερικοί τον κατηγορούν ότι πράγματι ήταν αρνητικός απέναντι στην φιλοσοφία, αλλά τον αδικούν, γιατί δεν απέρριψε την φιλοσοφία ως μορφή αναζήτησης, αλλά την έχει κατατάξει στο δικό της επίπεδο σκαλοπάτι της αναζήτησης. Θεωρεί ότι όλες οι μορφές γνώσης είναι στάδια ή μορφές αναζήτησης, ξεκινώντας από την θεολογία, στην φιλοσοφία, στον δογματισμό που τίνει περισσότερο προς την θεολογία παρά προς την φιλοσοφία, και έτσι ξεφεύγοντας από τους θεολόγους και από τους φιλοσόφους και μπαίνοντας για ανάλογο χρονικό διάστημα στην αναζήτηση, στην μελέτη του δογματισμού, κατέληξε ότι τελικά η πνευματική του ανησυχία δεν καλύπτεται από την παροχή γνώσης που παρέχει ο δογματισμός, και έτσι απορρίπτει και τον δογματισμό, απορρίπτοντας το. Εδώ η έννοια της απόρριψης για τον Αλ-Γαζάλι, γιατί είναι μια ύπαρξη ενσάρκωσης της ευγνωμοσύνης, δεν μπορούσε να γνωρίσει, να αποκτήσει μια γνώση και να την απορρίψει. Η έννοια της απόρριψης εδώ έχει μια ιδιαιτερότητα. Σημαίνει υπέρβασης με πολλή ευγνωμοσύνη. Και κατέληξε στους Σούφι. Οι Σούφι ποιοι είναι? Οι Σούφι είναι οι μυστικιστές του Ισλάμ, οι μύστες του Ισλάμ, αυτοί που αναζητούσαν το υπερπραγματικό, το μεταφυσικό,
το άκτιστο, το άδειλο, πέρα από την θρησκεία. Και οι ίδιοι λένε, είμαστε μουσουλμάνοι επειδή ζούμε και δρούμε σε Ισλαμική επικράτεια. Τι σημαίνει αυτό? Ότι μπορούσαμε να ήμασταν οτιδήποτε άλλο ανάλογα με το περιβάλλον, το κοινωνικό και το φυσικό περιβάλλον στο οποίο ζούμε και δρούμε. Εξάλλου, αυτή είναι και η ταυτότητα ενός αναζητητή που έχει κάνει την υπέρβασή του. Έχει ξεπεράσει το στάδιο της θρησκευτικότητας και βιώνει πλέον το στάδιο της πνευματικότητας. Η πνευματικότητα είναι μια φάση υπέρβασης του χώρου-χρόνου, ένα πέρασμα από το ανήκειν στο μη ανήκειν. Αυτή είναι η έννοια της πνευματικότητας και αυτό οι αντιλήψεις ενός πνευματικού ανθρώπου είναι ίδιες σε όλες τις μορφές πνευματικότητας που φέρνουν φαινομενικά διαφορετικό ονοματεπώνυμο. Αλλά η ουσία είναι ίδια, είναι μία. Και έτσι ο Αλ-Γαζάλι μέσα από την πνευματικότητα κατατάσσει τον εαυτό του. Καταλήγει στο ότι η μοναδική γνώση δεν είναι η νοητική γνώση, αλλά η βιωματική γνώση. Αυτή μπορεί να οδηγήσει στην ευδαιμονία, γιατί αγγίζει τις χορδές της ψυχής. Αυτό αναζητά η ψυχή από την στιγμή της σύλληψης της μέχρι την στιγμή της μετάστασης της εγκατάλειψης αυτού του σαρκείου. Έτσι ο Αλ-Γαζάλι βρήκε το καταφύγιο του μέσα στον μυστικισμό. Για τον Σουφισμό, που ήταν η μορφή του Ισλαμικού μυστικισμού, Σούφι, υπάρχουν πολλές θεωρίες για την προέλευση αυτού του όρου. Μερικοί πιστεύουν πως είναι ελληνικής προέλευσης, προέρχεται από την ελληνική λέξη σοφία και σοφός, και αυτό συμπίπτει εν μέρη και με την έννοια και του περιεχόμενου του Σούφι ή του Σουφισμού. Άλλοι πιστεύουν ότι είναι αραβικός όρος γλωσσικά και προέρχεται από τη λέξη σούφ, που σημαίνει μαλλί, και το μαλλί ως ντύσιμο συμβολίζει την εγκατάλειψη της πολυτέλειας του μεταξύ του και όλης της πολυτέλειας του υλικού κόσμου. Και αυτό οι μυστικιστές, οι Σούφοι, οι αναζητητές της αλήθειας ήταν συνήθως ντυμένοι με μάλινα ρούχα σαν ένδειξη εγκατάλειψης του υλικού κόσμου. Άλλη ερμηνεία πιστεύει πως η λέξη Σούφι προέρχεται επίσης από τον κλασικό αραβικό όρο al-Σαφά, που σημαίνει σαφήνεια του νου, σαφήνεια της ψυχής, καθαρότητα ή αγνότητα, γιατί χωρίς αγνότητα δεν υπάρχει ενότητα και χωρίς ενότητα δεν υπάρχει θεότητα. Είναι βασικά στάδια στην εξέλιξη του ανθρώπου για να φτάσει στον στόχο του. Υπάρχουν αυτές λοιπόν οι προσεγγίσεις από γλωσσική άποψη, απλά είναι αφορμή για να ασχολείται και ο νους για να μην πέσει στην ανεργία και έχει μετά τις απαιτήσεις του. Η Σούφη ουσιαστικά είναι μια συνέχεια του χριστιανικού μυστικισμού, γιατί γεννήθηκε ο Σουφισμός στον ίδιο χώρο που γεννήθηκε και άνθησε και ο χριστιανικός μυστικισμός, ξεκινώντας από την Άνω Αίγυπτο, το Παχώμιο, στην Συρία, και στον Ισλαμικό χώρο εκδηλώνεται τον 8ο αιώνα κύρια στην εποχή των Ομαγιάδων με έδρα την Δαμασκό, όπου πράγματι οι Ομαγιάδες ως μια εξουσία του Ισλάμ είχαν λειτουργήσει ακριβώς από ιστορική άποψη σε μια μορφή αντίθετη με την ιδεολογία του κράτους που αντιπροσώπευε, και οι Σούφοι αντιδρούσαν σε αυτή την αντίθεση με την ιδεολογία, αν και οι ιδεολογίες από ό,τι φαίνεται έχουν και αυτές ημερομηνία λήξεως και το βιώνουμε, αλλά και αυτό το διαπίστωσαν και οι Σούφοι εκείνη την εποχή και ως μια μορφή διαμαρτυρίας εγκατέλειπαν την πολυτέλεια και τα αστικά κέντρα και αναζητούσαν την γαλήνη ψυχής,
που έτσι και αλλιώς θα καταλήξουμε κάποια στιγμή, είτε μέσα από την μακρά ταλαιπωρία, είτε μέσα από ένα κλικ που θα μας οδηγήσει σε αυτό το επίπεδο αντιληπτικότητας. Ο Αλ-Γαζάλι επίσης προτείνει τρόπους για να ξεπεράσει κανείς την ταύτισή του με το όνομα και την μορφή και να φλερτάρει έστω το άμορφο, το αφύσικο, που είναι το πιο φυσικό για την δική μας φύση. Προτείνει την μετάνοια, αλ-τάουμπα, την μετάνοια την οποία την δίδει καταπληκτικούς ορισμούς μέσα σε αυτό το έργο, την δίδει και μεθόδους και επίπεδα και τρόπους υλοποίησης και θεωρεί την μετάνοια βασική προϋπόθεση για την υπέρβαση της ταυτότητας, δηλαδή του εγκλωβισμού, γιατί η ταυτότητα είναι απόδειξη του εγκλωβισμού μας. Εάν δεν υπερβούμε την ταυτότητα, χάνουμε την ταυτότητά μας και με την παρούσα ταυτότητα είμαστε δίχως ταυτότητα και γι' αυτό εξηγείται αυτή η ταλαιπωρία στην καθημερινή μορφή, ο καθένας με την δική του μορφή ταλαιπωρίας.